Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω στημένες και τυχαίες σκληρώσεις. Όπως ήδη βλέπετε στην οθόνη, έχω κάνει ήδη μία τυχαία κλήρωση όπου οι αριθμοί βγήκαν κάθε 10 δευτερόλεπτα. Βλέπετε 10 δευτερόλεπτα πήρε να βγει ο πρώτος, ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος και ούτω καθεξής. Από εδώ ρυθμίζω σε πόσο χρόνο, κάθε πόσο χρόνο θέλω να βγαίνει ένας αριθμός. Για να μην καθυστερούμε, θα μειώσω το χρόνο, δεν θα προσθέσω άλλο χρόνο εδώ, θα το βάλω στο μίνιμουμ που το έχω ρυθμίσει να είναι κάθε 5 δευτερόλεπτα, να βγαίνει ένας τυχαίος αριθμός. Εδώ είναι οι αριθμοί που επιλέγω, που έπαιξα υποτίθεται. Μπορώ να τους αλλάξω, να αλλάξω όποιον θέλω. Ας πούμε το 26, να το κάνω, συγγνώμη, 29, ή μπορεί να πάρω από το πρόγραμμα νέους τυχαίους αριθμούς. Μου έδωσε 7 νέους τυχαίους αριθμούς και ξεκινούμε να κάνουμε μια τυχαία κλήρωση. Ξεκινάμε. 5 δευτερόλεπτα βγήκε ο πρώτος. Τυχαίος αριθμός, άρα κάθε 5 δευτερόλεπτα παίρνω όποιον αριθμός τύχει να είναι εκείνη τη στιγμή από τους αριθμούς που τρέχουν. Τρέχουν τυχαίοι αριθμοί και εμείς παίρνουμε κάθε 5 δευτερόλεπτα ένα τυχαίο αριθμό. Έτσι θα έπρεπε να βγαίνουν και οι μπάλες στις κληρώσεις. Όπως βλέπετε, 5 δευτερόλεπτα για τον κάθε αριθμό, ένας τυχαίος αριθμός. Εμείς λέει, όπως εδώ λέει, βρήκαμε, πιάσαμε έναν αριθμό, έναν νούμερο. Μόνον έναν από τους 7 νούμερα που στοιχηματίσαμε, υποτίθεται ότι θα βγούνε. Εμείς πιάσαμε μόνον ένα. Δεν είναι το 14, δεν είναι το 29, δεν είναι το 39, δεν είναι το 36, είναι το 4. Το 4 λοιπόν κερδίσαμε. Πιάσαμε μόνον ένα. Άρα, λοιπόν, τώρα θα κάνουμε την κλήρωση, αλλά στημένη. Οπότε, το πρόγραμμα θα περιμένει μέχρι εδώ που τρέχουν οι τυχαίοι αριθμοί, εδώ πάνω που τρέχουν αριθμοί τυχαίοι, να έρθει ο αριθμός που θέλουμε για να τον βγάλει. Κάτι που πιστεύω ότι γίνεται και στις κληρώσεις με μπάλες, όπου τρέχουν οι μπάλες τυχαία, αλλά περιμένει το σύστημα μέχρι ο αισθητήρας να αναγνωρίσει ότι η μπάλα που θέλουμε να βγει είναι στην περιοχή σύλληψης και μπορούμε να την αναρροφήσουμε. Τότε δίνει την εντολή και αναρροφείται η μπάλα στον γυάλινο σωλήνα και την βγάζει έξω. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την στημένη κλήρωση για να δούμε τη διαφορά. Λοιπόν, σε 9 δευτερόλεπτα περίμενε μέχρι να έρθει ο αριθμός 15 που θέλαμε. Ο αριθμός 43 τυχαία ήρθε πολύ πιο γρήγορα, ήρθε στα 5 δευτερόλεπτα. Το 22 στα 7. Όπως παρόμοια βγαίνουν και οι μπάλες στις κληρώσεις των λότο. Κάτι που πρέπει να μας προβληματίσει. 6, 7, παραπλήσει η χρόνη, αλλά σπανίως θα βγουν σε ίδιους χρόνους, αλλά όλοι οι αριθμοί να βγουν ακριβώς στους ίδιους χρόνους είναι πολύ πολύ απίθανο. Όπως βλέπετε λοιπόν, με τη μαφία on, δηλαδή στημένη κλήρωση, βγάλαμε τους αριθμούς που θέλαμε και πιάσαμε 7 στα 7. Άρα αν θέλουμε να βγάλουμε jackpot, στη μισή ώρα που είναι κλειστό το σύστημα, βλέπουμε ένα συνδυασμό που δεν τον έπαιξε κανένας παίχτης και προγραμματίζουμε, δίνουμε αυτόν τον αριθμό στη μηχανή και κάνουμε την κλήρωση στημένη. Πολύ απλά, τα αντικείμενα που βλέπετε εδώ, τα εργαλεία, μπορούσα να τα κάνω και αόρατα ή ακαταλαβίστηκα, που να μην καταλαβαίνετε το ρόλο που παίζουν εδώ. Άρα, να ξέρετε ότι όταν βλέπετε μια οθόνη να σας δείχνει ένα παιχνίδι,
το πιο σίγουρο είναι ότι υπάρχει, το σίγουρο είναι μάλλον ότι υπάρχει ένας υπολογιστής που δεν φαίνεται, ο οποίος ελέγχει, ρυθμίζει, καθορίζει τη λειτουργία της οθόνης ή της μηχανής. Οπότε, νομίζω τα συμπεράσματα δικά σας. Καλύτερα να χρησιμοποιούμε τα λεφτά μας εκεί που μπορούμε να ελέγχουμε την κατάσταση και όχι να τα δίνουμε σε άλλους που δεν ξέρουμε ακριβώς τι κάνουν. Και να είστε σίγουροι ότι όπου υπάρχουν πολλά λεφτά, όπου δηλαδή παίζονται πολλά λεφτά, εκεί είναι επόμενο να τραβάει και τους μαφιόζους, δηλαδή να δημιουργάει, να στρέφει τον άνθρωπο στην μαφία, στην πονηριά. Ακόμη και αν κάνω ακόμα μία κλήρωση πάλι μαφιόζικη, θα βγουν πάλι οι ίδιοι αριθμοί, αλλά σε διαφορετικούς, αλλά παρόμοιους χρόνους. Βλέπετε, αντί σε 9 ο πρώτος αριθμός, ήρθε σε 6 τώρα. Αλλά ήρθε το 15 που θέλαμε. Τώρα περίμενε μέχρι να έρθει το 43, μας πήρε 11 δευτερόλεπτα. Τα 5 δευτερόλεπτα δεν τα αναζητεί αριθμών, είναι τα νεκρά, και πήρε ακόμα 6 δευτερόλεπτα στην αναζήτηση. Εδώ το 22 πήρε μόνο 2 δευτερόλεπτα, όπως και το 4 πήρε μόνο 2 δευτερόλεπτα, 5 που είναι τα νεκρά που απλώς τρέχουν οι αριθμοί, μάλιστα. Οι επόμενοι 3 αριθμοί λοιπόν βγήκαν, ήρθαν σε 2 δευτερόλεπτα αυτοί που θέλαμε. Ο ΠΕΠ έκτος, τώρα να δούμε, καθυστεράει μέχρι να έρθει, μας πήραν ολόκληρα 14 δευτερόλεπτα μέχρι να έρθει το 28, αφού οι αριθμοί τρέχουν τυχαία, όπως τυχαία τρέχουν και οι μπάλες μέσα στην κληροτίδα. Ο τελευταίος σε 8. Οπότε πιστεύω να προβληματιστείτε πολύ σοβαρά μετά και από αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.